Θέλω να φανταστείτε μία εικόνα, ένα πορτρέτο ενός ανθρώπου και μιας ζωής. Είναι μία βροχερή μέρα του Ιουλίου και στον γυρισμό από τη δουλειά, με τα πόδια, γιατί δεν καταδέχεσαι να πάρεις lime scooter, δεν είσαι τέτοιος άνθρωπος, οπότε τρως τη βροχή στα μούτρα και για πολύ περισσότερη ώρα, ενώ δουλεύεις σε ένα μπαρ, στα Εξάρχεια ή στην Πανόρμου και κάνεις και delivery όταν δεν είσαι εκεί, γιατί δεν βγαίνει ο μήνας, γιατί δεν σε πληρώνουν αρκετά, γιατί είναι μαύρα, γιατί. Γι' αυτό γυρνάς στο σπίτι σου όλο μούτρα. Γιατί εκεί που δούλευες, στο Σενσιμίλια ή σε όποιο μπαρ θεωρείς αποδεκτό να σκλαβώνεσαι για 800 το μήνα, γιατί τουλάχιστον ελπίζεις ότι δεν θα είναι γεμάτο με μουρτζόβλαχους, αλλά τα αφεντικά παραμένουν αφεντικά, ανεξάρτητα από το αν φοράνε σκουλαρίκι ή γραβάτα. Εκείνη τη μέρα έπεσε το κινητό σου στο δρόμο ή στο πάτωμα του μπαρ, δεν είσαι σίγουρος, μέσα στο χαμό εκείνης της μέρας και την εξαθλίωση. Έπεσε κάτω και έσπασε η οθόνη. Θρηματίστηκε. Δεν θυμάσαι καν τι μοντέλο είναι αυτό. Και συνειδητοποιείς πόσο ακραία για τον μπούτσο μέρα είναι αυτή η σημερινή. Συνειδητοποιείς ότι πρέπει να τραβήξεις από τα λιγοστά λεφτά που έχεις για το μήνα για να πάρεις νέο τηλέφωνο. Τι κάνεις? Θα πάρεις πάλι ένα Xiaomi που η καθημερινή χρήση του σου προσέθεται άλλο ένα βάσανο στην ήδη βασανιστική καθημερινότητά σου χωρίς να το καταλάβεις? Δεν είναι ότι σε ξετρέλαινε αυτό που είχες. Απλά έκανε 200 ευρώ τότε, χρόνια πριν. Δεν σκέφτηκες παραπάνω από εκεί. Μήπως όμως ήρθε η ώρα να σκεφτείς? Μήπως ήρθε η ώρα για μια αλλαγή? Enter Motorola Moto G24 Power. Το είδες να σου γυαλίζει στο Scrooge, μια γνώριμη μάρκα από τις ομίχλες της παιδικής σου ηλικίας, όσο άκουγες τη βροχή να χτυπάει με δύναμη το παράθυρο του δωματίου σου. Κοίτα να δεις που δεν κάνουν μόνο εκείνα τα business Bluetooth headsets που έβλεπες να έχουν στις ταινίες. Ή, αν είσαι κάποιες ηλικίες, ορισμένοι πελάτες στο μαγαζί που καμισάτι δεκαετίες πριν, που όλο φλιαρούσαν κατάπαυστα και για αυτούς δεν ήσουν να κάνουν μια παρουσία στο χώρο παρά μόνο ένα μέρος όπου μπορούν να αποθηκεύσουν την παραγγελία τους που δεν έχουν καν στο μυαλό, μέσα στην κλίση. Σε προσέλκυσε η απλότητα αυτού του τηλεφώνου. 2 κάμερες, όχι πολλές φανφάρες, ένα απλό M στην πλάτη, ήπιο, tasteful χρώμα. Τα νούμερα έμοιαζαν σωστά. Προς έκπληξή σου, κάνει 100 κάτι ευρώ. Ένα γαμίδι κατοστάρικο και κάτι ψηλά. Και σου μένουν τα άλλα τόσα που περίμενες για κάτι άλλο. Ψώνια, γιατρούς, κάτι. It'll do. Μια ανάσα σου ξεφεύγει ενώπιον του ευχάριστου του. Το αγοράζεις. Λίγες μέρες μετά, πας στο Scrooge Point δίπλα από το πεδίο του Άρεως, όπου βρίσκεται το διάρρη που μοιράζεσαι με το μαλακισμένο σου συγκάτοικο τον Ορφέα και παραλαμβάνεις το πακέτο σου. Το χέρι σου αγκαλιάζει με ευκολία τις καινούριες καμπύλες της νέας σου συσκευής, η οποία περήφανα, αλλά χαμηλόφωνα, αναγράφει ότι έχει πλάτη φτιαγμένη από vegan faux leather. Νιώθεις μια καινοφανή σιγουριά όσο το κρατάς, νέο γνωστό κουτί του. Για μια στιγμή, σε αυτό το δυσμενές κεφάλαιο της ζωής σου, νιώθεις την αξιοπρέπεια, την οποία σου καταπατά κάθε άλλη πτυχή της ζωής σου. Αυτή που προφυλάσσεις σαν τα μάτια σου. Αυτή που σε κρατά με το κεφάλι ψηλά. Αυτή που οι άλλοι ενίοτε μυρίζονται πάνω σου και την ερμηνεύουν σαν ίχνη υπερηφάνειας. Αυτή η αξιοπρέπεια κάθεται στη χούφτα των χεριών σου αυτή τη στιγμή. Motorola G24 Power. Για αυτόν που με όσα λίγα και να έχει στο όνομά του, έχει τη βαθιά ανάγκη να πει αρκετά. Ως εδώ και μη παρέκει. Δεν θα αγοράσω άλλη μια ξεδιάτροπη Κινέζια. Όσο λίγη αγοραστική δύναμη και αν έχω να καταθέσω, δεν θα το κάνω αυτό. Δεν θα δείξω αδυναμία εν ώρα εργασίας, όσο μαλάκας κι αν είναι ο άλλος. Ακόμη και στην απόλυτη ένδια θα έχω προτιμήσεις. Θα εξασκήσω τη βούλησή μου. Η κρίση μου και η ευχέρειά μου έχει σημασία.
Δεν είμαι η δουλειά μου. Δεν είμαι τα καψόνια του αφεντικού και των συναδέλφων μου. Δεν είμαι η κοινωνική μου υπόλοιψη. Αν η κοινωνία δεν με εμφύνει να το εκφράσω, πρόβλημά της. Εγώ θα το ξέρω. Θα το ξέρω με τις επιλογές μου, με τα αντικείμενα που επιλέγω να με περιβάλλουν. Δεν είμαι σαν και εσάς. Δεν είμαι σαν και εσάς. Σου λένε, πάρε ένα iPhone ρε μπαγάσα, τα φιλαράκια στη δουλειά. Αν είναι δυνατόν, ένα τηλέφωνο να κάνει πάνω από 200-300 ευρώ. Τρελοί είστε. Τέτοια λεφτά δίνεις για τις χαρές της ζωής. Όχι για κάτι που πρέπει να εκτίθεται σε όσα δεινά έρχονται κατά πάνω σου. Μαζί σου. Δεν θα άντεχε, σου λέω, κάτι πιο ακριβό. Πενταμένα λεφτά. Όχι ότι αυτό που κρατάς τώρα στα χέρια σου μοιάζει φθηνό. Όχι σαν το άλλο. Το σπασμένο. Εκείνο που πρακτικά θρηματίστηκε σε 1000 κομμάτια όταν ήρθε σε δυναμική επαφή με το μοσαϊκό του ενσημίλια. Δυσκολεύεσαι να φανταστείς αυτό, το Motorola, να διαλύεται τόσο αξιολύπητα. Δεν ξέρεις ότι το 24 στο όνομά του είναι ένδειξη της αρκετά χαμηλής θέσης του στην ιεραρχία της ζούγκλας των κινητών και δεν σε νοιάζει. Είναι ένας αριθμός κενός περιεχομένου. Μοιάζει στα μάτια σου μετριασμένος, αξιοπρεπής. Δεν έχεις τα μέτρα και τα σταθμά να κρίνεις μέσα από τα νούμερα που το απαρτίζουν. Δεν ζεις έτσι τη ζωή σου. Οι απογοητεύσεις που αυτά τα νούμερα θα σου φέρουν και υπονοούν θα έρχουν αργότερα βέβαια. Σε πείθουν λιγότερο ποσοστικά και περισσότερο ποιοτικά κριτήρια. Όπως το πώς κάθισε ευνοϊκά στο χέρι σου αυτό το τηλέφωνο, το χρώμα του, το σχήμα του λογισμικού του, το αχνό μη στο ψευτόδερμα. Εμείς όμως έχουμε τα σταθμά και τα μέτρα και πρέπει ως βετεράνοι του αθλήματος να σας πούμε ότι αυτό το κινητό κάνει 100 ευρώ μέσα και έξω. Η σειρά Moto G. Θυμάμαι το μακρινό 2012 όταν η Motorola αγοράστηκε από την Google για τις πατέντες της και ως αντάλλαγμα πήρε ένα stock Android τηλέφωνο που την επανέφερε στο χάρτη των smartphones με τον πιο δυνατό τρόπο. Έδειξε στον κόσμο τη μαγεία του να δίνεις ένα εκατοστάρικο και κάτι ψηλά και να παίρνεις μια ατόφια Android εμπειρία χωρίς να της λείπει κάτι ουσιαστικό. Είχα το πρώτο Moto G. Ήταν γιγάντιο upgrade για μένα τότε, ερχόμενος από Sony Ericsson Xperia. Το stock Android ήταν σαν μια ανάσα ελευθερίας από όλο το βάρος που τότε και τώρα κάποιες εταιρείες αποκαλούν UI. Αν είχατε Samsung τηλέφωνο από 2010 μέχρι 2017, ξέρετε γιατί μιλάω. Είμαστε εδώ 11 χρόνια μετά και η Motorola προσπαθεί να μείνει relevant στον απέραντο χάρτη των budget τηλεφώνων. Με αυτό εδώ το entry στη σειρά Moto G. Και ο χάρτης αυτός είναι απέραντος. Πολλά περισσότερα από τα high-end τηλέφωνα. Λογικό, αν σκεφτείτε ότι οι περισσότεροι με το ζόρι βγάζουν το μήνα. Τι θα βγάλουν οι εταιρείες, 50.000 διαφορετικά κινητά των 1.000 ευρώ? Δηλαδή, όταν έρχεται η ώρα να ψάξεις για καινούριο τηλέφωνο, δεν θα είναι γιατί επιτέλους μάζεψες αρκετά λεφτά για να αγοράσεις το iPhone ή το Pixel που πάντα ήθελες, αλλά επειδή δεν την παλεύεις άλλο με το σπασμένο Redmi Note 5 του πρώην και λεφτά δεν υπάρχουν ούτε για τις βασικές ανάγκες. Οπότε, γιατί να διαλέξεις αυτό το τηλέφωνο? Τι το κάνει να ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα budget phones? Καταρχάς, κοστίζει πάλι 100 ευρώ και κάτι ψηλά. Με 100 ευρώ τη σήμερον ημέρα παίρνεις, για να το Scrooge. Φυσικά, κάτι Redmi της κακιάς ώρας, TCL, Blackview, Oukitel, Hotwav, iHand. Δεν χρειάζεται να συνεχίσω. Zopo, όχι Oppo, Zopo. Τέλος πάντων, είμαστε στην περιοχή We have smartphones at home. Εκεί λοιπόν κάθεται αυτό το Motorola, σαν το γέστη μοναστηρίου εκεί κοντά στα τρένα. Δεν θα χαιρόσουν τόσο να το βλέπεις υπό άλλες συνθήκες χώρου, χρόνου και οικονομικής ευχέρειας, αλλά είναι 3 το βράδυ, έχεις ξεμείνει και το νυχτερινό δεν φαίνεται να περνάει σύντομα. Και σαν το Yes, δεν ανταγωνίζεται μόνο παρόμοια τηλέφωνα της κατηγορίας του και του price point του, αλλά και πάει κόντρα
και πιο πάνω κινητά, π.χ. των 200-250 ευρώ, χάρη στο stock Android με τις τσαχπινιές της Motorola και χάρη στα 6.000 mAh μπαταρία. Εξού και το ταμπελάκι Power. Στο χέρι έχει ωραία αίσθηση χάρη στο υλικό που έχει βάλει η Motorola στην πλάτη του κινητού. Λίγο βαρύ, αλλά αναμενόμενο για 6.000 mAh μπαταρία. Η οθόνη είναι το σημείο που έκαναν τις περισσότερες περικοπές. Είναι IPS με ανάλυση 720p. Ενέτη 2024 αυτό. Είναι σαν να βλέπεις μια μικρή τηλεόραση CRT μέσα από την κουρτίνα του μπάνιου σου. Τουλάχιστον ο αριθμός ανανέωσης μπορεί να φτάσει 90 Hz. Ο ήχος είναι ένα πολύ ευχάριστο θετικό σε αυτό το τηλέφωνο. 2 Dolby Atmos ηχεία και καρφί ακουστικά με κεραία για ραδιόφωνο FM. Επίσης, θετικό είναι σου δίνει SIM tray που παίρνει 2 κάρτες SIM και έξτρα microSD, όχι υβριδική SIM και μαλακίες. Φυσικά εσένα δεν σε νοιάζει τίποτα από όλα αυτά, εσύ απλά θα του βάλεις πτήκη και τζαμάκι, γιατί σε νοιάζει απλά να μην κολλάει το τηλέφωνο, να έχει καλή μπαταρία και να μην σπάει όταν το ρίχνεις 3 φορές τη βδομάδα. Επεξεργαστή έχει τον MediaTek Helio G85. Τέρμα φτηνιάρικο τη δουλειά του την κάνει επεξεργαστής. Όχι πολλά και ούτε καν 5G. 4 ή 8 GB RAM, μην το πλησιάσετε καν αν έχει 4. Μια πολύ βασική GPU και 256 GB αποθηκευτικό χώρο. Αλλά είναι eMMC αντί για UFS, που είναι σαν να έχεις κολλήσει μια παλιά κάρτα SD στη μητρική αντί για έναν SSD. Επομένως, καταλαβαίνετε τι χρήση ενδείκνυται. Όσο για τις κάμερες, η κύρια είναι 50 MP f1.8, βγάζει καλές φωτογραφίες σε καλές συνθήκες φωτισμού, όπως όλα τα κινητά πλέον, και η ποιότητα πέφτει αισθητά μόλις δεν είναι ιδανικές στις συνθήκες. Όπως όλα τα φτηνά κινητά. Στα δύσκολα σενάρια φωτογράφησης άλλωστε φαίνεται η διαφορά κινητού 100 ευρώ, 500 ευρώ και 1000 ευρώ. Η δεύτερη κάμερα είναι μάκρο, δεν χρειάζεται να κάνω από κάτι, είναι απλά filler κάμερα. Δεν είναι καν ultra wide, δηλαδή τίποτα. Η selfie κάμερα είναι 8 ή 16 MP ανάλογα με την περιοχή που πουλιέται το κινητό και το βίντεο είναι 1080p 30 και στις δύο κάμερες. Ακόμα δεν έχεις καταλάβει όμως. Γιατί να πάρεις αυτό το κινητό και όχι ένα Redmi της φετινής χρονιάς που έχει και καλύτερα specs στο χαρτί. Είναι κλασική τακτική της Xiaomi να προσελκύει πελατολόγιο έχοντας τα πιο δυνατά specs στο χαρτί για κάθε εύρος τιμών. Το βλέπει λοιπόν ο μπρο που νομίζει ότι ξέρει από κινητά επειδή έχει ανοίξει το Scrooge και έχει αλλάξει την ταξινόμηση σε βαθμολογία από προτινόμενα και σου λέει μπρο, πρέπει να πάρεις το καινούριο Poco, έχει τον Snapdragon, το καινούριο το φετινό και κάνει μόνο 250 ευρώ, είναι ευκαιρία μπρο. Εν τω μεταξύ, ο μόνος λόγος που έβαλαν τον Snapdragon είναι γιατί ένας πιο αδύναμος επεξεργαστής δεν μπορεί να σηκώσει το τέρμα unoptimized slop που καλούν λογισμικό. Οπότε το κινητό καταλήγει να είναι απλά γρήγορο. Για ένα χρόνο. Και μετά ενεργοποιείται το kill switch και ο ίδιος μπρο λέει πω ρε μαλάκα, άρχισε να κολλάει πάλι. Θα πρέπει να πάρω το καινούριο Poco με τον καινούριο Snapdragon. Είναι ευκαιρία, κάνει μόνο 260 ευρώ. Και έτσι πιάνονται τα κορόιδα. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτή του φαύλου κύκλου πρέπει να ανέχεσαι το προσβλητικό MIUI ή HyperOS ή πώς κατάλεγεται τώρα, σιγά την αλλαγή ονόματος, σαν να μας λέει το Milko ότι άλλαξε συσκευασία. Το ίδιο Milko είναι από μέσα και το ίδιο ακριβώς θα χεστείς πάνω σου 35 λεπτά μετά που θα το πιείς. Η πραγματική ποιότητα του κινητού βρίσκεται στο software. Το software λοιπόν αυτού του κινητού είναι της Motorola, σχεδόν stock Android, με λίγα καλούδια όπως οι καρατιές για να ανοίξεις το φακό, το βίδωμα της βίδας για να ανοίξεις την κάμερα κτλ. Δυστυχώς, αν και αναμενόμενα όπως όλα τα φτηνά κινητά, τα software updates είναι μόνο για ένα χρόνο και τα security updates 3 χρόνια. Το μεγαλύτερο προτέρημά του λοιπόν είναι ότι δεν σε κάνει να ξερνάς κάθε φορά που ξεκλειδώνεις και αντικρίζεις το UI, κάτι το οποίο άλλα κινέζικα θυμίζονται. Δεν είναι ότι δεν έχει διαφημίσεις και bloatware καθόλου, έχει π.χ. εκείνο το ενοχλητικό wallpaper carousel, πώς το λέει η Motorola, που σε εμφανίζεται μία στο τόσο όταν πας να ξεκλειδώσεις το τηλέφωνο και όταν σου εμφανίζεται σε κρατάει όμηρο μέχρι να δεις όλα τα προτινόμενα wallpapers της εβδομάδας. Δεν νοείται φθηνό τηλέφωνο, τόσο φθηνό τηλέφωνο, χωρίς τέτοιους συμβιβασμούς. Αλλά τουλάχιστον δεν είναι τόσο προσβλητικά όσο των κινέζικων. Επομένως, ένα κινητό που έχει 6.000 mAh μπαταρία, 4G επεξεργαστή, 720p IPS οθόνη και σχεδόν stock Android,
θα περιμένει κανείς ότι έχει ακραίο battery life. Και έχει. Στην αρχή. Μετά επανέρχεται σε normal επίπεδα. Καλά, βέβαια παίζει και ρόλο πόσο θα το φροντίζεις. Αν π.χ. κρατάς τους κύκλους φόρτισης 30 με 80% και επίσης τι χρήση το κάνεις. Η ιδιοκτήτρια, για παράδειγμα, το χρησιμοποιεί κυρίως για τηλέφωνο, κάνε ένα social media, άντε και κάνε ένα σουντόκου. Μέχρι εκεί. Και πάλι όλα αυτά για 100 ευρώ είναι ευκαιρία. Θα σε απογοητεύσει ακριβώς τα ίδια σημεία που απογοητεύουν τα κινητά που ισχυρίζονται ότι είναι value for money, απλά αυτό το κάνει μόνο για 100 ευρώ και κάτι ψηλά. Οπότε είμαστε εδώ. Μετά από τόσα budget Samsung που χαλάνε οι οθόνες τους όταν τα ρίχνεις, δανεικά Xiaomi, ξεχασμένα Redmi της κακιάς ώρας από πρώην, αποφασίζεις αρκετά. Ήρθε η ώρα να σπάσεις τον αυτόματο πιλότο, να σταματήσεις να ετεροπροσδιορίζεσαι από τους γύρω σου, να σταματήσεις να τους ακούς όταν σου λένε πάρε το Poco, πάρε το Samsung, πάρε. Ξέρεις ότι δεν είσαι σαν κι αυτούς. Ξέρεις ότι μόνο κάτω θα σε τραβήξουν αν προσπαθήσεις να κάνεις fit-in με τη φάρα τους. Ξέρεις ότι δεν ανήκεις πραγματικά στην τρύπα των 20 τετραγωνικών να παρακαλάς τους χωρισμένους γονείς σου για λεφτά και ο ένας να σου λέει να ζητήσεις από τον άλλον. Ξέρεις ότι αξίζεις τόσα παραπάνω, αλλά το τι potential έχεις δυστυχώς δεν μετράει τίποτα στην πραγματικότητα μέχρι οι υλικές συνθήκες να αλλάξουν. Οπότε το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να πιστέψεις ότι έχεις τη δύναμη να τα τις αλλάξεις. Έστω και λίγο. Όσο μπορείς. Και όλα ξεκινάνε με τη συνειδητή απόφαση να πάρεις το Motorola Moto G24 Power. Μαλάκα. Μπισκότα βρώμης.